Γεια σας, καλώς ήρθατε στο κανάλι μου, είμαι η Κατερίνα και σήμερα θα σας δείξω 15 συμφράσεις με το ρήμα λέω. Ξεκινάμε λοιπόν! Αρχίζουμε με το λέω την αλήθεια. Για παράδειγμα, χθες δεν μείνατε στο σπίτι σας και έρχεστε το πρωί στο σπίτι και σας ρωτάνε οι γονείς σας «Πού ήσουν χθες?» και εσείς τους λέτε «Ήμουν σε έναν φίλο» και αυτοί σας λένε «Μη λες ψέματα, δεν ήσουν εκεί» και εσείς τους λέτε «Λέω την αλήθεια, εκεί ήμουν». Ακολουθεί το «Λέω ό,τι θέλω». Για παράδειγμα, σας λέει ο μεγάλος αδερφός σας «Πρόσεχε τι λες και τι κάνεις», γιατί κάτι κάνατε και είπατε που δεν του άρεσε. Και εσείς του λέτε «Λέω ό,τι θέλω» και φυσικά κάνω ό,τι θέλω. Άρα δεν με νοιάζει η άποψή σου, εγώ θα λέω και θα κάνω ό,τι θέλω. Μετά έχουμε το λέω μία ιστορία. Για παράδειγμα, είναι ο παππούς με το εγγόνι του και του λέει μία ιστορία για να κοιμηθεί. Ακολουθεί το λέω ψέματα. Για παράδειγμα, σας ρωτάει η αδερφή σας αν πήγατε και δώσατε κάποια έγγραφα στη θεία σας και εσείς της λέτε «Ναι, πήγα» και αυτή σας φωνάζει και σας λέει «Λες ψέματα, δεν πήγες». Ακολουθεί το «Λέω ένα μυστικό». Για παράδειγμα, λέτε στη φίλη σας «Θα σου πω ένα μυστικό, αλλά δεν θέλω να το πει σε κανέναν». Και αυτή σας λέει «Όλοι μου λένε τα μυστικά τους, επειδή με εμπιστεύονται και δεν τα λέω σε κανέναν. Δεν λέω τα μυστικά τους σε κανέναν». Ακολουθεί το «Λέω ένα αστείο». Για παράδειγμα, είπατε κάτι σε έναν φίλο σας και αυτός παρεξηγήθηκε. Δεν του άρεσε αυτό που είπατε και εσείς του λέτε «Ένα αστείο είπα, δεν το εννοούσα». Δηλαδή ότι είπατε απλά ένα αστείο. Δεν το εννοούσατε αυτό που είπατε. Ήταν απλά ένα αστείο. Ακολουθεί το λέω την ώρα. Για παράδειγμα, περπατάτε στον δρόμο και σας σταματάει μία γιαγιά και σας λέει «Μπορείς να μου πεις τι ώρα είναι?» Και εσείς της λέτε την ώρα και της λέτε «Είναι 12:30». Μετά έχουμε το «Λέω ένα τραγούδι». Αυτό έχει δύο νοήματα. Είτε κυριολεκτικά λέω ένα τραγούδι, δηλαδή τραγουδάω, όπως λέμε «Θα πεις ένα τραγούδι?» Ναι, θα πω ένα τραγούδι τώρα, ποιο θέλετε? Ή μεταφορικά. Συνήθως μεταφορικά λέμε «Θα το κάνεις και θα πεις και ένα τραγούδι». Αυτό λέγεται όταν κάποιος σας ζητάει, δηλαδή ή σας δίνει εντολή ή σας διατάζει να κάνετε κάτι. Αλλά εσείς δεν θέλετε να το κάνετε και διαμαρτύρεστε. Αλλά αυτός επιμένει και σας λέει ότι όχι μόνο θα κάνετε αυτό που σας λέει, αλλά θα σας αρέσει κιόλας, γι' αυτό θα αρχίσετε τα τραγούδια και τους χορούς, υποχρεωτικά. Ναι, άρα σας αναγκάζει κάποιος να κάνετε κάτι και σας λέει θα το κάνεις και θα πεις και ένα τραγούδι. Μετά έχουμε το λέω ένα όνομα. Για παράδειγμα, πηγαίνετε σε μία δημόσια υπηρεσία και πρέπει να συμπληρώσετε μία αίτηση και σας ρωτάει ο υπάλληλος «Μπορείτε να μου πείτε ένα όνομα?» και λέτε το δικό σας όνομα.
Ακολουθεί το λέω σε κάποιον τον τρόπο. Για παράδειγμα, μπορείτε να πείτε στη μαμά σας, μπορείς να μου πεις τον τρόπο που φτιάχνεις τα γεμιστά και είναι τόσο νόστιμα. Μετά έχουμε το λέω παραμύθια. Κυριολεκτικά σημαίνει ότι λέω ένα παραμύθι, ναι. Για παράδειγμα, λέτε ένα παραμύθι στα παιδιά. Αλλά μεταφορικά αυτό σημαίνει ότι λέω ψέματα, ότι παραμυθιάζω κάποιον. Για παράδειγμα, κάποιος σας λέει θα κάνω τα πάντα για σας, θα είμαι πάντα δίπλα σας και εσείς καταλαβαίνετε ότι αυτό που λέει είναι ψέματα και του λέτε μη μου λες παραμύθια. Ακολουθεί το λέω ευχαριστώ. Για παράδειγμα, ένα παιδάκι είναι με τη μητέρα του και ένας γνωστός έδωσε στο παιδάκι μία σοκολάτα. Και αυτός την κρατάει και χαίρεται. Και η μητέρα του λέει μήπως ξέχασες να πεις ευχαριστώ? Ναι, για πες ευχαριστώ στον κύριο που σου έδωσε τη σοκολάτα. Μετά έχουμε το λέω τον καφέ, τα χαρτιά. Αυτό σημαίνει ουσιαστικά, όπως λέμε, λέω το μέλλον, ναι? Ότι κοιτάω τα χαρτιά και λέω τι θα σου συμβεί. Ή κοιτάω τον καφέ και λέω ποιο είναι το μέλλον σου, ναι? Αυτό. Μετά έχουμε το λέω αυτό που πιστεύω. Για παράδειγμα, έχετε μία συζήτηση με τη φίλη σας και διαφωνείτε σε κάποια θέματα, αλλά της λέτε λέω αυτό που πιστεύω. Τώρα εσύ μπορείς να κάνεις ό,τι θέλεις, αλλά εγώ σου είπα αυτό που πιστεύω. Και τέλος έχουμε το λέω χαζομάρες. Αυτό σημαίνει ότι λέω χαζά πράγματα. Για παράδειγμα, ο αδερφός σας αρχίζει να σας λέει κάποια πράγματα που σας φαίνονται πολύ χαζά και του λέτε μην λες χαζομάρες σε παρακαλώ, σταμάτα. Αυτό ήταν λοιπόν και για σήμερα. Ελπίζω να σας άρεσε το βίντεο. Μην ξεχάσετε να πατήσετε μου αρέσει και να κάνετε εγγραφή στο κανάλι μου. Επίσης, μπορείτε να με βρείτε εδώ. Να έχετε μία υπέροχη μέρα. Γεια σας!